Παναγιώτης Μάργαρης με τη μαγεία της κιθάρας στο φεστιβάλ Ήλιδας. Σάββατο 13 Αυγούστου, οικία Τατάνη. Ώρα έναρξης 9:30 το βράδυ. Ένα μοναδικό ρεσιτάλ κιθάρας του κορυφαίου Έλληνα κιθαρίστα Παναγιώτη Μάργαρη. Ο διεθνούς φήμης βιρτουόζος θα ερμηνεύσει κομμάτια από τη δισκογραφία του, έργα μεγάλων κλασικών συνθετών, καθώς και δικές του συνθέσεις. Μαζί του η ταλαντούχα νέα ερμηνεύτρια Ειρήνη Τσαμτσή. Παναγιώτης Μάργαρης με τη μαγεία της κιθάρας στο φεστιβάλ Ήλιδας. Σάββατο 13 Αυγούστου, οικία Τατάνη. Ώρα έναρξης 9:30 το βράδυ. Τιμές εισιτηρίων. Προπόληση 10 ευρώ. Γενική είσοδος 12 ευρώ. Προπόληση εισιτηρίων. Αμαλιάδα. Βιβλιοπανόραμα Αθανασίου Διάκου 4 Κερμού. Βιβλιοπωλείο Κύκλος, Καλαβρίτων 27. Βιβλιοπωλείο Ιδρόγειος, Ερμού 3. Βιβλιοχώρος, Φιλικής Εταιρείας 2. Βιβλιοπωλείο Γνώση, Ερμού 14. Βιβλιοπαιδεία, 25 Μαρτίου 5. Προπόληση στον Πύργο. Βιβλιοπωλείο Κορκολής, Μπιζανίου Μανολοπούλου. Προπόληση σε Λεχενά και Βάρδα, Ζωέλ Οπτικά Εθνικής Αντιστάσεως 1.